Σας διαβάζω μερικά αποφθέγματα, Κοκό Σανέλ. Το ωραιότερο δώρο που μου χάρισε ο Θεός ήταν να μην μου επιτρέψει να αγαπήσω όποιον δεν μ' αγαπά. Μου αρέσει επείρως περισσότερο να δίνω από το να παίρνω, είτε στη δουλειά, είτε στον έρωτα, είτε στη φιλία. Για να κρατήσει το ενδιαφέρον της η διαφήμισης, η ραπτική παραδόθηκε στην εκεντρικότητα, γεγονός όχι απλώς ανόητο, αλλά εντελώς παράλογο, γιατί η εκεντρικότητα καταστρέφει την προσωπικότητα. Έχω διατηρήσει το μαύρο χαρακτήρα μου σαν την καρδιά μιας χώρας που δεν συνθηκολόγησε ποτέ, υπήρξε επαναστάτρια, ως παιδί επαναστράτρια, ως ερωμένη και ως μοδίστρα, ένας αληθινός σατανάς. Αν ήθελες να είσαι αναντικατάστατος, πρέπει να είσαι διαφορετικός. Η φύση σου δίνει το πρόσωπο που έχεις στα 20. Η ζωή διαμορφώνει το πρόσωπο που έχεις στα 30, αλλά στα 50 έχεις το πρόσωπο που σου αξίζει. Μου αρέσει να κριτικάρω τη μέρα που θα πάψω να ασκώ κριτική, η ζωή θα έχει τελειώσει για μένα. Α πούμε και λίγο για την γυναικεία μόδα και ομορφιά. Η απλότητα είναι κεντρική ιδέα όλης της αληθινής κομψότητας. Από το Harper Bazaar το 1923 είχε κάνει μια συνέντευξη. Μια γυναίκα που γερνάει πρέπει να είναι στη μόδα. Μόνο μια νέα γυναίκα μπορεί να έχει τη δική της μόδα. Κρίνω τους ανθρώπους από τον τρόπο που ξοδεύουν τα λεφτά τους. Θα έλεγα στις γυναίκες, μην παντρευτείτε ποτέ άντρα που χρησιμοποιεί πορτοφόλι. Μιλάμε για περιποίηση του σώματος και η περιποίηση της ψυχής που είναι. Η περιποίηση της ομορφιάς πρέπει να αρχίζει από την καρδιά και την ψυχή, αλλιώς τα καλλιτικά δεν χρησιμεύουν σε τίποτα. Η πολυτέλεια πρέπει να είναι άνετη, αλλιώς δεν είναι πολυτέλεια. Αν ντυθείτε άκομψα θα θυμούνται το ρούχο, αν ντυθείτε άψογα θα θυμούνται εσάς. Μία γυναίκα πρέπει να είναι κομψή, υπέροχη και να γνωρίζει δύο πράγματα, ποια είναι και τι θέλει. Το κάλος διαρκεί, η ομορφιά περνάει. Δεν καταλαβαίνω πως μια γυναίκα φεύγει από το σπίτι της απεριποίητη. Ποτέ δεν ξέρεις πότε θα συναντήσεις το πεπρωμένο σου και τότε θα πρέπει να είσαι όσο το δυνατόν πιο όμορφη γίνεται. Κοκό Σανέλ, αξεπέραστη, καταπληκτική.